Κύριε Πρόεδρε, κυρία Υφυπουργέ, λίγες μέρες πριν σε αυτήν εδώ την αίθουσα, η Ολομέλεια της Βουλής ψήφισε τη συγκρότηση εξεταστικής των πραγμάτων επιτροπής για τη διερεύνηση της τραγωδίας των Τεμπών, που βύθισε στην οδύνη δεκάδες οικογένειες και δικαίως εξόργησε την ελληνική κοινωνία, αποκαλύπτοντας παθογένειες πολλών δεκαετιών. Μια πρόταση του ΚΚΕ με την οποία συμφώνησε χωρίς δεύτερες σκέψεις η Νέα Δημοκρατία, όχι βέβαια ως προς το ανεδαφικό και παραπλανητικό σκέλος της, το οποίο ανακάτευε σε έναν θολό χυλό όλες τις πτυχές της ιδεολειπτικής καχυποψίας του ΚΚΕ για την Ευρωπαϊκή Ένωση και το κεφάλαιο, αλλά ως προς το αιτητικό της πλαίσιο. Και συμφωνήσαμε με την πρόταση του ΚΚΕ, αφενός γιατί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ήταν αυτή που άνοιξε το δρόμο για να μπορεί η κοινοβουλευτική μειοψηφία να συστήνει εξεταστικές επιτροπές, αφετέρου γιατί η Νέα Δημοκρατία απέδειξε εμπράκτος αμέσως μετά το οδυνηρό δυστύχημα ότι δεν κρύβεται μπροστά στις ευθύνες. Ανέλαβε αμέσως την πολιτική ευθύνη. Υπήρξε άμεση παραίτηση του αρμόδιου Υπουργού. Όρισε ταχύτατα διοικητική επιτροπή που θα διενεργούσε πραγματογνωμοσύνη για τα αίτια. Παρέδωσε αμελητή το πόρισμα αυτής και διευκόλυνε με τις άμεσες ενέργειές της την ανεξάρτητη δικαιοσύνη, προκειμένου να ξεκινήσει τον έλεγχο των ποινικών ευθυνών και να ασκήσει τις σχετικές ποινικές διώξεις. Η Νέα Δημοκρατία ζητάει πρώτη από όλους να έρθουν όλα στο φως. Ζητάει πληρότητα της διερεύνησης με σεβασμό στους πολίτες, στη δικαιοσύνη και στη δημοκρατία μας. Απ' την άλλη πλευρά καλείται σήμερα να συζητήσει στην Ολομέλεια δύο μνημεία τακτικισμού από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ, που ζητούν τη σύσταση προανακριτικής επιτροπής για το οδυνηρό αυτό δυστύχημα, για να διερευνηθούν, όπως υποστηρίζουν, τυχόν ποινικές ευθύνες υπουργών κατά την άσκηση των καθηκόντων τους. Ερώτηση: πότε το ζήτησαν αυτό? Απάντηση: μόλις είδαν ότι χάνουν την αντιπολιτευτική πρωτοβουλία λόγω της πρότασης του ΚΚΕ για εξεταστική. Μόνο τότε, επαναλαμβάνω, μόνο τότε πλειοδότησαν εναγωνίως σε δίθεν ευαισθησία, καταθέτοντας μάλιστα ξεχωριστές προτάσεις. Έτσι, για να διασφαλίσουν ότι δεν θα καπελωθεί ο ένας από την πρόταση του άλλου. Τέτοια ήταν η βιασύνη τους. Μια βιασύνη όμως που ξέχασαν να τη δείξουν για 4 ολόκληρους μήνες, καθώς ήδη από τις 19 Ιουλίου η δικογραφία είχε διαβιβαστεί στην Ολομέλεια της Βουλής. Τόση δίθεν ευαισθησία, αλλά και τόση υποκρισία. Όταν μάλιστα γνωρίζουν ότι υπάρχει ήδη σε εξέλιξη η διερεύνηση όλων των διαχρονικών ευθυνών για την κατάσταση στους ελληνικούς σιδηροδρόμους μέσω της εξεταστικής. Και όταν μάλιστα δεν προκύπτει καμία απολύτως ένδειξη για τα δίθεν αδικήματα που περιγράφουν οι προτάσεις τους. Και έρχονται τώρα ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ να μοστράρουν τις δυο προτάσεις τους για προανακριτική, ενώ ήδη έχει ψηφιστεί η Εξεταστική Επιτροπή, κατηγορώντας μάλιστα τη Νέα Δημοκρατία για συγκάλυψη. Δηλαδή, κυρίες και κύριοι της αντιπολίτευσης, αν δεν ψηφίζαμε την Εξεταστική Επιτροπή, πάλι για συγκάλυψη δεν θα μας κατηγορούσατε? Δηλαδή, μονά ζυγά δικά σας. Ωραία λογική. Παρ' όλα αυτά ζητάτε τη σύσταση προκαταρκτικής επιτροπής για να διερευνηθούν οι ποινικές ευθύνες υπουργών, απαξιώνοντας όμως βαρύτατα την κοινοβουλευτική διαδικασία. Γιατί? Μα επειδή μιλάτε στις προτάσεις σας για την ανάγκη ποινικού ελέγχου δύο οικονομικών αδικημάτων, μιας απιστίας και μιας παράβασης καθήκοντος, συνεχομένων με δημοσιονομικές διορθώσεις, χωρίς όμως να συντρέχει καμιά ένδειξη τέλεσης αυτών των αδικημάτων από τους υπουργούς. Και εξηγούμε, στην πρόταση του ΠΑΣΟΚ, τρικυμία εν κρανίο. Απ' τη μια απαξιώνεται την Εξεταστική Επιτροπή που ψήφισε η Βουλή, όταν ξέρετε ότι εφόσον αυτή ανακαλύψει ποινικές ευθύνες υπουργών, τότε μπορεί να μετατραπεί σε προκαταρκτική. Και απ' την άλλη έρχεστε εδώ και αντί να θέλετε
να συζητήσουμε στην εξεταστική όλο το φάσμα των μεγάλων προβλημάτων των σιδηροδρόμων μας που οδήγησαν στον τραγικό χαμό δεκάδων συνανθρώπων μας. Εσείς θέλετε να περιορίσετε δραματικά το εύρος της συζήτησης, συσχετίζοντας μάλιστα αυθαίρετα την απόδοση ευθυνών, επειδή δεν εκτελέστηκε τυχόν ορθά μια σύμβαση, με τις ανθρώπινες ζωές που χάθηκαν. Δυστυχώς όμως είστε τόσο προκατηλημένοι που έχετε ήδη προαποφασίσει να εκμεταλλευτείτε μικροκομματικά το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη, στείνοντας μετέωρα σκηνικά διώξεων βασισμένα σε έολα κατηγορητήρια, την ίδια στιγμή που, επαναλαμβάνω, η δικαιοσύνη ερευνά ήδη σε βάθος το μοιραίο δυστύχημα. Στην πρόταση ΣΥΡΙΖΑ πάλι ο παραλογισμός και η αυτοανέρεσή σας δεν έχει προηγούμενο. Ζητάτε την ποινική διερεύνηση υπουργών της Νέας Δημοκρατίας αλλά και του δικού σας υπουργού κυρίου Σπίρτζη για τη Σύμβαση 717 με το επιχείρημα ότι δεν θέλετε να αφήνονται σκιές ή υπόνοιες. Με αυτήν εδώ όμως την αστεία επιχειρηματολογία στην ουσία συνομολογείτε ότι τους στείνετε όλους στον τοίχο χωρίς κανένα στοιχείο, έτσι προφανώς από καπρίτσιο στο βωμό της άγρας εντυπώσεων. Και αφού δήθεν κόπτεστε έστω και όψιμα για τη Σύμβαση 717, κυρίες και κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, να σας υπενθυμίσω ότι όλη η αρχική συμβατική διάρκεια του έργου βρίσκεται εντός της περίοδου διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, κατά τη διάρκεια της οποίας εσείς αποδεδειγμένα δεν κάνατε απολύτως τίποτα από το 2017 ως το 2019. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η τεράστια συγγνώμη στα θύματα και στις οικογένειές τους δεν αρκεί. Για να απαλληλθεί κάπως η εθνική οδύνη χρειάζονται απαντήσεις, όχι μόνο για το δέντρο των ευθυνών όποιων προσώπων, αλλά και για το δάσος των παθογενειών δεκαετιών στον τομέα των μεταφορών, για την προβληματική διαχείριση και εκτέλεση των δημοσίων έργων, για το χάος των αρμοδιοτήτων μεταξύ των φορέων, για το ελλειπές ανθρώπινο δυναμικό, σε μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, για την έλλειψη σωστής αξιολόγησης του προσωπικού και για βελτιρίες στην εποπτεία της υλικοτεχνικής υποδομής που γίνεται βορρά εδώ και χρόνια συγκεκριμένων κοινωνικών ομάδων. Αυτές τις απαντήσεις θα τις δώσει η Εξεταστική Επιτροπή που ψηφίσαμε και όχι οι προτάσεις σας περί προανακριτικής επιτροπής, τις οποίες απορρίπτουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Το λόγο έχει τώρα ο